The ego scared of her, and for good reason. If I don't find her, then he's going to come after the cult of Darkrai. A kid, huh? Sort of like the one behind you. Cleo, Cleo, το περίμενα. You, what are you doing here? Γεια σας φίλοι και φίλοι του YouTube, The Mega Sapix είναι εδώ πέρα και συνεχίζουμε την περιπτειά μας στην Pokemon Insurgents. Oh yeah, εδώ πέρα μες στο Mr. Violet που βρήκε ένα item, αλλά το πέταξε λοιπόν. Στο προηγούμενο επεισόδιο ήρθανε αυτοί εδώ οι τυπάδες που πάνε να κάνουν bullying την gym leader, οπότε πάμε εμείς να δούμε. Hey you, this gym is off limits, clear out of here. Όχι μάχη με τον Dark Curtis, βοήθεια. Γεια. Τι φάση, η βραχνιασμένη φωνή ρε παιδί μου το ποτέ είδα. Τρόμαξα. Darkrai Cousins would like to battle. Όχι τα μανίκια. Όχι, γιατί έχει το μακι. Α, αυτοί έχουν και καλά Dark Pokemon. Ερώτηση, αν κάνω Moonblast. Α, στα Dark είναι super effective. Τέλεια, άρα ο Mr. Violet όλος τυχαίως ήταν η σωστή λύση. Όχι, ο Miss Magius. Όχι, βοήθεια, η δύσκολη μάχη. Astonish. Α, πω, έχει και pressure αυτός. Και, όχι, α, απλά έχω λίγα Moonblast, ok. Πότε τα χάσα. Whatever, μαζεύω. Και Lunar Cannon! It's super effective, this is a ghost type. Άντε, για. Yeah. Fine, let's go! Τι φάση, μαλάκα, ούτε αυτοί έχουν logo. Τι φάση, μαλάκα, οι δύο τελευταίες ομάδες που πολεμάμε, ρε παιδί μου, έχουν ξεχάσει να έχουν το animation, ρε παιδί μου, το θρυλικού τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το heal. Θα επιστρέψω. Ελπίζω βασικά να μην επιστρέψω σύντομα. Αν και αυτό ήταν ο τυχαίος βοηθός της, νομίζω αυτή μόνο με έναν δεν ήρθε, οπότε, yeah. Diana. Persephone. What are you doing here? I thought you swear off talking to me forever. I wasn't here to see you. I wanted to see it with my own eyes. Τουκ, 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 τουκ. Α? You know, Darkrai. We've talked about this before. Oh, right. Listen, Persephone. I didn't know. I know you seem to think that I am I'm best friends with your legendary Pokemon, but I'm really not. I've never ever seen the thing. Perse, you need to get out of this cult business while you still can. I get that you want revenge, so do I. But this isn't going to work. You are going to get yourself hurt, or worse, you might even get captured again. Oh, Diana, the way you phrased that, it almost seemed like you cared. Oh, drop it, Persephone. It was years ago and you abandoned me, dear. That's not just water under the bridge. If you're not willing to help, I'm leaving. I'm a busy woman, people to meet, places to be, child threats to the girl to capture. Huh? Child threats? Oh yeah, I suppose you haven't heard. Αυτό το παιδί που είναι πίσω μου, πρέπει να το πιάσω. Είναι πάνω πάρα πολύ αστείο αυτό που απλά κάνουμε overhead συζητήσεις και εγώ και είμαστε 5 μέτρα πριν. Και καλά η Άλεξ εγώ δεν μας έχει δει από πιο πίσω. I'm looking for a young child. For a young girl who escaped from our custody a while ago. The ego scared of her and for good reason. If I don't find her, then he's going to come after the cult of Darkrai. A kid, huh? Sort of like the one behind you. Cleo, Cleo, το περίμενα. You, what are you doing here? Just my luck. Of course you would appear when I do blah blah. Όχι, το χάσα, βοήθεια το έντε. But no matter, I still take care of you right here. You're going right back into custody. And this time, I will finish what I started. Θα σε βιάσει εκείνο τον Γκέγκαρ που δεν σε βίασε στο πρώτο επεισόδιο. Cult leader Persephone would like to battle. Α, η αρχηγός που φοράει ένα σκουφάκι. Cult leader Persephone sent Gengar. Είναι και καλό ότι δεν είχε όλα τις απόγευμα αυτή μαλάκα μαζί. Ψέματα, ψέματα παντού. Λοιπόν. Όχι, γιατί ξεκινάει κατευθείαν με Mega Pokémon, μωρέ. Το Mega Gengar, όχι. Επίσης, τι φάση, punk μουσική. Γεια σου, Mega Gengar, είσαι σπασμένος. Έχουνε μπανάρι. Το τυχαίο Grassnode για κάποιο λόγο που έχει το Gengar. Εμείς φυσικά θα κάνουμε New Moon. Και θα κάνουμε το Lunar Cannon. Ouch. Ναι, δεν μπορείς να μανιστικείς Persephone.
Δεν μπορείς να νικη... Τι φα... Ου μαλάκα το Zoroark! Τι φάση! Το τρολ μαλάκα! Δεν το περίμενα αυτό. Άουτς, μη μας σκοτώσει παρακαλώ πάρα πολύ. Και φυσικά θα κάνουμε εμείς το attack. Εγώ είσαι ένα Zoroark, το οποίο Zoroark για κάποιο λόγο είναι μπαφαρισμένο. Θα βάλουμε τον Google να το βαρέσει μέχρι θανάτου. Ouch. Drain Pants. Ouch. Σόφα, μωρέ. Άντε, γεια. Άντε. Άρα έχει όντως ένα Mega Gengar that I should take care of. Όχι, το Greninja. Γεια σου, Greninja. Εφόσον είσαι ένα Greninja. Α, actually μπορεί να σε πολεμήσει και ο Google τώρα που το σκέφτομαι. Now that I remember it. Είσαι Dark. Τι βα. Τι γέννηκε? Κάτσε, τι γέννηκε? Έγινε... What? Γιατί άλλαξε type? Γιατί φάση, γιατί άλλαξε συνέχεια types αυτό το πράγμα? Τι φάση μαλάκα, τα hacks! Τα hacks! Gangshot, φυσικά είμαι ένας χοντρός δε... Όχι, πέθανα, βοήθεια. Ωραία. Βάζουμε τον Omegi Fire. Θα κάνω... Όχι, δεν θέλω να κάνω Z-Move ακόμα, θέλω να κάνω ένα Quick Attack για να ρίξω τον Greninja. Spirit Bomb. Αυτό εντάξει, δεν μπορεί να είναι απειλή, μάλλον. Ένα απλό Flame Thrower would do the job. Το Spirit Bomb βασικά δεν έχει καθόλου δυναμίες, αλλά δεν έχει και καλά stats, είναι απλά άχρηστο. Όχι, το Soccer Punch. Σόφα, ευχαριστώ πάρα. Έχουμε ακόμα οπότε το Mega Evolution Pokémon μας να πολεμήσει. Γιατί έχει Hydreigon, μωρέ. Flamethrower. Dark Pulse, όχι! Ωραία, λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε λίγο τον Hug να σταλάρει χρόνο, ώστε να βάλουμε τον Bug. Και να βάλουμε ένα Hyper Potion στον Mr. Violet, ώστε να κάνει Paralyze τον Draco. Και αφού κάνει Paralyze τον Draco, ο οποίος είναι ηλίθιος. Α, τι λέω ρε μπαλάκα. Έχω Play Rough. Το οποίο δεν θα πετύχει ποτέ! It's not very effective. Τώρα αυτόν... Τι φάση, γιατί δεν έγινε Mega? Τον μπερδεμένο Gengar μαλάκα. Λοιπόν, Mr. Violet πήγαινε. Κάνε το New Moon. Out, μη με σκότωσε παρακαλώ πάρα πολύ. Με σκότωσε, όχι. Ωραία. Jim, είσαι η μόνη μας ελπίδα. Και... Θα του κάνω ένα Dragon Voice. Α, έτσι! Δες το δικό μου Mega! Ouch! Όχι, είναι φέρει αυτή η επίθεση! Το ξέχασα! Όχι! Επέστρεψα! Και αυτή τη φορά ξέρω ότι αυτό το Gengar που έχεις είναι fake. Οπότε θα κάνω Drain Pants από την αρχή. Επίσης... Α, γίνεται Mega τέτοιο ρε. Ouch. Ναι, γίνεται Mega Zoroark μάλλον. Άντε γεια, Zoroark Fainted, έτσι μου ρε, μονόχητο ρε. Το Greninja, θα του κάνει ένα Drain Punch. Φυσικά θα κάνει Ice Type. Αυτό το Greninja είναι περίεργο. Έχει γίνει Ice Type τώρα. Ο χοντρός το έχει. Πιστεύω ότι ο χοντρός το έχει, ο χοντρός έχει τα πάντα. Leaf Blade. Gangshot, όχι. Γιατί μαλάκα έχει όλα τα types που μπορεί να μερικήσουν αυτό, μη με σκοτώσεις. Έλα ρε μαλάκα, αν είναι δυνατόν. Ωραία, αυτό το πράγμα εγώ. Έχει γίνει poison τώρα αυτό, οπότε μπορώ να το χτυπήσει κανονικά το flamethrower μου. Άντε γεια, έχασες το water type effective σου. Οπότε, flamethrower. Ρίχνουμε αυτό με ευκολία. Άντε γεια. Άντε γεια. Αυτά φεύγουν εύκολα, τα δύο τελευταία είναι το θέμα. Ωραία. Τώρα Καλά, ας θα σου κάσουμε όσο damage μπορούμε. Και εσύ θα μας σκοτώσεις. Ωραία, τώρα εσύ. Κοίταξέ με, πρόσεξέ με. Θέλω να γίνεις paralyzed, γιατί θα είσαι πρόβλημα μετά. Μη μας σκοτώσεις. Ωραία, γεννήκαμε. Και τώρα New Moon. Ωραία, τέλεια. Όχι, χιλιοφόβια. Ωραία, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, οπότε Moonblast. Και σε νικάμε, κυρίες και κύριοι, άντε γεια.
Ωραία. Χιλιοφίβια. Θέλω να σε κάνω Thunder Wave εσένα. Μην με σκοτώσεις. Ouch. Τώρα το πρόβλημα είναι αυτό το Gengar. Το πρόβλημα είναι αυτό το Gengar, κυρίες και κύριοι. Το οποίο βέβαια μπορούμε να βάλουμε. Απλά το Big Golf Fuck να τανκάρει. Οπότε revive. Big Golf Fuck ξανά στο παιχνίδι. Α, έχει Sludge Bomb η μαλακία. Το είχα ξεχάσει. Επίσης γιατί είναι super effective το Sludge Bomb. Jim πήγαινε. The sky is dark and full of terrors. Και να βάλουμε και ένα Hyper Potion στο χοντρό. Πιστεύω μπορεί να ήταν καλά, αλλά έχει... είναι το Sludge Bomb, ρε γαμώτο. Dazzling Gleam, σκότωσέ με. Ω, έζησα. Οπότε μπορώ να κάνω άλλο ένα revive. Τώρα ποιο μπορεί να νικήσει το Gengar? Omegi Fire. Αυτός δεν έχει Dark, αυτός πεθαίνει. Ωραία. Και βάλε και ένα στον Omegi Fire. Ωραία, με σκότωσες. GG, well played. Α, έχει Life Orb. Α, γι' αυτό έχει μπουσταρισμένα, ρε. Ωραία. Και τώρα Big Old Fuck. Κάνε ένα Leaf Blade. Γιατί κάνε Leaf Blade, όχι, λάθος. Ου, μαλάκα. Ωραία, θέλω Bug. Hyper Potion. Ωραία, θα στακάρω μέχρι να τις φύγουν τα Sludge Bomb, ρε. Μέχρι να τις φύγουν τα Sludge Bomb. Ωραία, θα πεθάνει μόνη της. Θα πεθάνει μόνη της επειδή έχει το Life Orb. Τέλεια, τέλεια. Καλή τύχη. Α, πω. Είναι και έξυπνη. Ωραία, έχει κάνει Destiny Bond. Ωραία. Βάζω τον Omegi Fire. Και ας κάνει επίθεση. Sludge Bomb, ωραία, νίκαμε. Άντε γεια. Μου αρέσει που πέθανε πρώτα αυτό. Όχι, αδυναμία μου. Ο Big Old Fuck πήρε όλα τα XP. Και νίξα την Call Leader Persephone. Δεν είχα όλα μου τα πόνια μου, δεν είχα την καλή μου ομάδα, μπλα μπλα μπλα. Just my luck, only I would find the very person I was looking for when I'm wonderfully unprepared. You better watch your back, boob girl. I will find you again and nobody escapes, όχι. Me twice and Diana, their cry is mine. Don't even try. Όχι, το teleport. Boob girl, legit, I'm sorry you had to go through that. I'm Diana, the gym leader here in Selene City. Persephone is my sister. She's not, well, she... I'm not going to defend her. That will be dishonest. But I do want to say that there is a reason why she is doing what she does. It doesn't justify it, but please don't rush to judge her. You're really a challenger, I guess. You want to take me on? I will be in the gym. I'll need you in the far back. Όχι, το... Τι φάση... Α, είναι poisoned. Και γιατί είναι κόκκινο, μωρέ. Όχι. Δεν θα σε σώσω, Big Old Fuck. Δεν θα πεθάνεις. Ο παππούς αυτός είναι ακόμα εδώ και βλέπει φαντάσματα. Λοιπόν, ωραία. Αυτή έχει Dark Ghost, οπότε... Πιστεύω Google It και Mr. Violet will be good against her. Θα δούμε κιόλας και τους υπόλοιπους. Όχι, το gym. Επίσης έχω πορεία. Μετά από εδώ που πάω. Α, έχει ένα δάσος εδώ. Και απλά κάνω trigger, ξέρω εγώ, event που δεν πρέπει. Ωραία. Route 13. Όχι, το miss που σε έχω. Hey, wait, hey, oh yeah, champ. Diana has themed the gym around the dreams. It's your users' favorite day, sighting a ghost. Dark types are your friends here for sure. Ghost types too. Not only there's a lot of trends, but they give them the experience you might want because you're supposed to avoid them. Take this for luck. Τι φάση, τι εννοεί πρέπει να τα αποφεύγω. Whatever. Οπότε άρα Mr. Violet πήγαινε in the front. Welcome to Gym of Dreams. It was lightly not as it seems. Even no stone unexplored. So welcome to on here and just find the reward. Όντως τώρα θα πρέπει να περνάω μέσα από... Τι είναι αυτά? Είμαι μπερδεμένος. Bring it on, you don't stand a chance. Oh yeah. Όχι το Claydol. Ο New Moon, κλασικά πράγματα, κάνει Darude αυτός. Όχι, πούστη, μου βγάλε το τέτοιο. Moonblast, άντε γεια. Λοιπόν, ouch. Lunar Cannon, ouch.
Α, το έκανα 2 turn τώρα επειδή δεν είχα το new moon. Οκ, οκ, οκ. Όντως δεν δίνω τόσο πολύ XP. Επειδή πρέπει να τα αποφεύγω. Οκ. Okay. New moon. It is. Χίλα ρε με τώρα όσο μπορείς. Ενώ εγώ θα κάνω ένα. Out. Ενώ εγώ θα κάνω. Μπαμ. Όχι. Λοιπόν, ωραία. Jim. Πήγαινε. Εσύ. Και κάνε ένα Ancient Rower. Ενώ γίνεσαι Mega Pragma of Death and Gaze. Ouch. Μου μπαλάκα. Γιατί ήταν super effective αυτό. Είμαι Dragon κάτι. What the fuck. Come, well done. Ωραία. Άρα κάλλιστα τους αποφεύγουμε αυτούς τους trainers επειδή δεν δίνουν XP. Και δεν ξέρω γιατί να βασιστεί όλο το gym σε αυτό το πράγμα. Αλλά όπως και να έχει, ποιος είμαι εγώ να κρίνω. Δεν θα κάτσω για 300 XP να πολεμάω. Απλά πολεμάω Wild Pokemon και μεγαλώνουν πιο γρήγορα τα ποκιμιά μου. Οπότε I better heal and go find that gym leader bitch. Θα είναι το πρώτο gym στα χρονικά των σειρών ever του Megasaber, όπου ο Megasaber δεν θα πολεμήσει trainers. Λοιπόν. Αχα, you fool. Σε έπαιξα. Ωραία, αυτός είναι υποχρεωτικός. I'm going to beat you so bad, I almost feel bad about it. Όχι, θα με δίνει βοήθεια. Όχι, το τζιράφαρικ. New moon. Φυσικά. Όχι, η διαστική πλοκή. Lunar Cannon. Merci beaucoup for your time. Όχι, το χάτι. Lunar Cannon. Merci beaucoup for your time. Άντε, γεια. I can't believe it. Τέλεια. Συνεχίζουμε. Επίσης δεν κατάλαβα αν αυτή τελικά έχει τον Darkrai. Όχι, όχι, ο παππούς. I'd say if you win, that's because live. No, wouldn't it? Σταμάτησε ένας τυχαίος παππούς. New moon. Όχι, μου κλέψε κάτι. Είναι είσαι και ghost, άρα ένα moon blast will do the job. Α, όχι, αλλά και πάλι. Ας σου κάνουμε 2 moon blast. Αφού πεθαίνεις τόσο εύκολα επειδή έχουμε γαμάτη ομάδα. Όχι, το drill flame που έχει το aftermath ability βοήθεια, θα χάσουμε ζωή. Bye bye. See you later, baloney. Α, δεν είχε aftermath. You want a life, you can help it. Χαίστηκα. Το ras gym, μαλάκα. Όχι! Ναι, it's spooky here, my old friend. Τρίβαινα, τέκτη γενιά. New moon. Dragon claw, όχι. Μαλάκα, είναι τόσο σπασμένος ο Mr. Violet, ρε. Είναι τόσο σπασμένος. Ψόφια μία να δω κάτι. Μεξί μποκούπ και μεξί πάρα πολύ. Ψόφα κιόλας, 58 level. Γκρεντάρουμε κιόλας για τον gym leader. Επειδή λογικά τον gym leader θα τον ρίξει ο Mr. Violet. Οπότε doing pretty good here. Ah, what a battle that was. Ωραία. Stealth, όχι με είδε. How does it feel, you know, you could have speed key every trainer in here. Και τον σκύπαρα. Μάντεψε τι έκανα τυχαία για ρε. Ωραία. Lunar Cannon. Και ξέρω εγώ, η gym leader θα είναι ένας από τους trainers, ρε παιδί μου, και θα με τρολάρει. Και θα είναι μεταμφιεσμένη, ξέρω εγώ. Lunar Cannon. Bye bye. See you later, Mr. Baloney. But I failed to do so. Και εδώ παίρνει ο gym leader. Α, εδώ πέρα είναι ο gym leader, οπότε πάμε να χυλά. Όχι! Όχι ρε φίλε! Το έκανα στην τύχη μαλάκα! Όχι! Τι? Όχι! Θα μπορούσα να τους είχα σκυπάρει όλους ισχύει! Γέρε με τρόλαρες! Ντροπή σου, ντροπή και έσχος! Και ντροπή σου και ντροπή και έσχος και ντροπή σου, λοιπόν. Μαλάκα το τρόλο γέρος. Ωραία, εγώ τώρα. Ωραία, πάω εδώ πέρα. Α, τέλεια. Γεια. Όλα καλά. Από πίσω τι έχει, απολύτως τίποτα. Welcome, challenger. I'm Diana, leader of the Selene City Gym. This gym is run themed around dreams and such, especially boss sizing ghost types. I hope you find my gym buzz clever. If you understood the poem, I'm sure you had no trouble getting through the gym at all. Ποιο poem? Δεν κατάλαβα. Απλά ήρθα να σε πολεμήσω. Πολέμησα και τρένεις. Επίσης, γιατί πολεμάμε τόσο αργά? Γιατί περπατάμε τόσο αργά? Θα το κάνω λίγο σε full speed. Ring it!
Δεν κατάλαβα ποτέ για ποιο πόνιμη, είπε εγώ το έκανα σαν καούγκαλος. Όχι, sexy gym leader. Little Diana, would like to battle. Save life. Ωραία, αυτό δεν έχει αδυναμίες, οπότε... Η ωραία μου σκήμα λάκα του gym leader, ωραία, αφού έχει... Δεν έχει αδυναμίες. Αυτή είναι μια δουλειά για τον... Omnitifier. Omnitifier, kill him. Γιατί να είσαι ένα Sableye, είναι απλά ηλίθιο. Δεν ξέρω, μου αρέσει που έχω και το ηλίθιο rule ότι δεν μπορώ να αλλάξω Pokemon. Γιάνγκαρ! Ouch. Πες μου ότι θα μπορέσω να το αφήσω. Άντε γεια ρε και burn. Full restore λέει ρε, δεν πειράζει, σε ξαναβαράω. Shadow Ball, ouch. Γιατί έχει το ένα τόσο δυνατό Γιάνγκαρ μωρέ. Έχετε διέλο. Έχετε διέλο. Έχω πορεία να βάλω το Mr. Violet. Και κάνω ένα New Moon. Ouch. Γιατί με... Α, είμαι fairy. Α, έχει Life Orb αυτός. Ωραία, πάρα θα πεθάνει μόνος του. Μικολ Φακ, πήγαινε. Τακτική που ακολούθησε και στο προηγούμενο. Κάθισε και τάνκαρε μέχρι να πεθάνουν όλοι οι εχθροί σου. Όχι, ο target που δεν υπήρχε βοήθεια. Garden Voir. Θα κάνω ένα σύνθεση πρώτα. Ouch. Γιατί ήταν super effective αυτό. What the fuck. Είναι psychic αυτός, ε. Ελπίζω να μην είναι και φέρι. Αν είναι και φέρι, θα πάνε πράγματα με λανθασμένο τρόπο. Πολύ λανθασμένο τρόπο. Boom Burst! Έτσι, άντε γεια ρε! Μέγα πράγμα! Ouch. Είναι Hidden Power Poison or something. Α, είμαι πιο γρήγορος από σένα. Τέλεια! Σ' αρέσει που σε ρίχνω. Α, είναι, έχει όντως θρυλικό. Λοιπόν, ωραία. Bug, το κρυζέλεμα, αλλά κοιτάξει, δεν είναι δυνατό. Θέλω να κάνω revive σίγουρα τον Mr. Violet. Ice Beam, ευχαριστώ πολύ για τον θάνατο. Χάγκεσαι τελείως άχρηστος αυτό το gym. Bug. Κάνε και ένα revive τον χοντρούλι μας από εδώ. Βάραμε εσύ, βάραμε. Ναι. Bug. Hyper Potion. Και να φανταστώ όχι το ρέψιμο. Και να φανταστώ κλασικά θα έχει και ένα Mega Evolution or something. Όχι, το έρεμο μυαλό. Λοιπόν, bug. Hyper Potion. Εγώ απλά ανασυντάγω την ομάδα μου ενώ αυτό κάνει πράγματα. Bug. Το άχω στο θρυλικό μαλάκα. Θέλω και ένα revive. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πήγαινε στον OMG Fire. Σάισοκ, yeah, whatever. Λοιπόν, ωραία. Και τώρα απλά μπαίνει ο Mr. Violet και αρχίζει το πάρτι. Αρχικά, Thunder Wave. Μη με σκοτώσεις. Ωραία. Και θέλω να κάνω και ένα New Moon. Signal Beam. Ωραία, επιβίωσα. Και τώρα μπορώ να σε ρίξω με ένα Lunar Ka. Όχι! Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, το έχουμε κάνει Paralyze. Οπότε... Μπορούμε να κάνουμε flamethrower μέχρι οι αγελάδες να πάνε σπίτι. Ή απλά, πολύ απλά, bug. Γιατί είναι τόσο μωρέ τάγκι το κρυζέλι, whatever. Mr. Violet, πάρε τα τέτοια. It can't move. Και bug. Και hyper potion. Στον Mr. Violet. Ανεβάζει το special defense αυτό και είναι κακό σημάδι αυτό. Οπότε, Pokemon. Θα σε χτυπήσουμε στο κανονικό σου defense. Ouch. Έλα, σε έχουμε. Λοιπόν, θέλω να κάνω ένα σύνθεση αρχικά. Ωραία, τέλεια, χαίρομαι. Κράνς, boom. Πώς σου φάνηκε? Απλά θα σε δαγκώνει για πάντα ο χοντρός μου. Έχει και leftovers το συχαμένο. Αυτή η μάχη θα πάρει αιώνια, αλλά πιστεύω θα τον νικήσουμε επειδή είναι paralyzed. Σας το είπα ότι το paralyzed είναι hacks και πριν να μπει στον Mr. Violet. Ouch. Ωραία, Mr. Violet. Ψήσου κάποια στιγμή όμως να τον νικάς. Όχι, δεν είχα κάνει New Moon, βοήθεια. Ouch. Ωραία. Ξανά είμαστε στην ίδια θέση. Πήγαινε μια OMG τέτοια. Και θέλω bug. Και θέλω να revive, επειδή το λεφτό θα είναι ένα mega Pokemon. Και θέλω σίγουρα ο Mr. Violet να το πάρει. Ouch. Και τώρα, Google it
Πήγαινε και τελείωνε αυτό το ηλίθιο Κριζέλια. Όχι, λάθος. Μπορώ να τον νικήσω με ένα τέτοιο. Με ένα acrobatics. Νίκα το με το acrobatics. Όχι, δεν έσκασε τίποτα. Ωραία. Τα πράγματα έχουν αρχίσει να γίνονται δύσκολα. Οπότε, revive τον χοντρούλι μας. Όχι, το έρημο μυαλό. Και αφού έχει φάει revive ο χοντρούλης μας, πάμε ένα new moon έτσι να γουστάρουμε. Με σκοτώσεις. Κουράζομαι, ρε! Ωραία, αυτή ξαναγεμίζει σιγά σιγά όμως. Σύνθεσης. Ice beam. Γιατί ξέρει ice beam, ωραία! Τσαντίζομαι, bug. Revive. Mr. Violet. Bug. Hyper Potion. Mr. Violet. Ωραία. Hopefully τώρα Mr. Violet έχει τη νύχτα με το μέρος του. The sky is dark ακόμα, τέλεια. Όχι, πήγα να τρέξω. Οπότε, Lunar Cannon. Σκέψου να μην είχα κάνει και το τέτοιο. Ψήσου να τον νικήσεις. Τώρα εντάξει, έχει αυξήσει special attack. Γάμισε τα. Θα σε ξαναπολεμήσω, διαχείρ και πυρός, και όταν έχω καλύτερη τακτική. Anyway, εδώ πιστεύω τελειώσει αυτό το επεισόδιο. Ελπίζω να σ' άρεσε και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Αντίο! Hello guys, δεν με και σε έπαιρξε μια εδώ πέρα και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like, ένα comment και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε μελλοντικά βίντεο. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media και να τσεκάρετε τα βίντεο της προηγούμενης εβδομάδας. Δεν με και σε έπαιρξε 9, out!